συνάδελφους. Εγώ θα ήθελα να τονίσω ότι τα 7 άτομα που είμαστε και προσπαθούμε αυτόν τον καιρό έχουμε αρχίσει, πιστεύω, σιγά σιγά και φτάνουμε στα όρια μας. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο να λέμε ότι ναι, ωραία, κάνουμε τις εκδηλώσεις, έρχεται κόσμος στις εκδηλώσεις, αλλά ταυτόχρονα νιώθουμε και πολύ μόνοι μας όταν φτάνει η ώρα να πούμε ότι ξέρεις κάτι, πρέπει να προσεγγίσουμε καινούριο κόσμο, πρέπει να είμαστε και οι ίδιοι. Αρχίζουμε σιγά σιγά και κάνουμε τον κύκλο μας κάποιοι από εδώ, πιστεύω. Δηλαδή, το είπε και πριν και ο Αυγουστίνος ότι πρέπει να έχουν φρέσκες ιδέες. Είμαστε εγώ, ας πούμε, 6 χρόνια, όλος μπορεί να είναι 8. Δηλαδή, αρχίζουν και μαζεύονται τα χρόνια και στο τέλος θα καταλήξουμε να λένε ότι είναι αυτοί οι 7 γραφικοί που είναι 20 χρόνια εκεί πέρα, ας πούμε, και ακόμα το παλεύουν. Σίγουρα σε σχέση με άλλους συλλόγους, αν και ποτέ δεν μου αρέσει να το συγκρίνω, αλλά θα το πω και αυτό, σίγουρα σε σχέση με άλλους συλλόγους, ίσως είμαστε ο μοναδικός ο οποίος έχουμε συμβούλιο, έχουμε πραγματικό συμβούλιο, δεν είμαστε σφραγίδα και πραγματικά είμαι σίγουρος ότι ακόμα και ο πρόεδρος Δαβιτσάνος, το μόνο πράγμα που δεν θα ήθελε, και αυτό είναι η άποψη πιστεύω όλων, αλλά πρωτίστως του Δαβιτσάνου, ότι δεν θέλουμε να γίνουμε σφραγίδα. Μακριά από εμάς κάτι τέτοιο. Εμείς θα υπάρχουμε όσο μπορούμε να είμαστε ζωντανοί σαν σύλλογος. Αν πάψουμε να είμαστε ζωντανοί σαν σύλλογος, ή αν αυτό το πράγμα τέλος πάντων δεν μπορεί να μας εκφράζει πλέον είτε γιατί κουραστήκαμε, είτε γιατί δεν έχουμε άλλο λόγο ύπαρξης, τότε όμορφα και ωραία θα πούμε ότι όσοι εδώ ήταν, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Πραγματικά, ήδη, όπως προσέξατε, οι προλαλήσαντες όλοι τονίσανε του χρόνου από τώρα τις εκλογές. Αυτό σημαίνει ότι πραγματικά αυτός ο σύλλογος συνεχίζει και βλέπει μπροστά, παρόλες τις συγκυρίες. Γιατί αν ήταν οποιοδήποτε άλλο, θα καθόμασταν 5 λεπτά, θα λέγαμε 5 πραγματάκια και θα φεύγαμε. Σημαίνει ότι μοιάζονται. Και ο Αυγουστίνος, για να το λέει, σου λέει, μοιάζεται και ο Σπύρος και οι υπόλοιποι που θα μιλήσουν μοιάζονται για αυτό το πράγμα και πραγματικά μας ενδιαφέρει. Δεν ξέρω ποιοι από εμάς θα είμαστε του χρόνου. Όχι μόνο αν θα είμαστε στο Συμβούλιο, αν θα είμαστε και υποψήφοι. Αλλά σίγουρα όλοι όσοι είμαστε, νοιαζόμαστε και μέχρι και την τελευταία στιγμή θα δώσουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Απλά αν παραμείνουμε ίδιοι, αν παραμείνουμε αυτά τα 7 άτομα, αυτοί οι 8 τέλος πάντων που μπορούν και βοηθάνε και προσπαθούν, δεν θα μπορέσουμε να έχουμε ακόμα μεγαλύτερο μέλλον. Όσον αφορά τώρα τις εκδηλώσεις, σίγουρα δεν υπάρχουν πολλά περιθώρια για εκδηλώσεις. Όχι μόνο δεν υπάρχουν πολλά περιθώρια γιατί στερεύουν οι ιδέες δικές μας, αρχίζουν και κόβονται και τα μέσα. Αν αυτή τη στιγμή δηλαδή πούμε ότι στο Δήμο για να μπορέσουμε να κάνουμε μια εκδήλωση χρειάζεται να πληρώνουμε και τα ηχητικά, πληρώνουμε και το ένα, να πληρώνουμε και το πούλμα που θα έρθει η χοροδία, που οφείλουμε να το πληρώσουμε για να έρθει. Λοιπόν, από εκεί πέρα, σε περσινή συζήτηση που είχαμε αντίστοιχη, είχα μιλήσει τότε και με την κυρία Βλεμίτη που μας κάνει τη μύχη εδώ, και έτσι είχα πει ότι δεν χρειαζόμαστε χρήματα σαν σύλλογος. Δεν χρειαζόμαστε χρήματα σαν σύλλογος, είναι αυτονόητο ότι μπορούμε να βγάλουμε τα δικά μας μέσα, αρκεί όμως να έχουμε τα αυτονόητα. Τα αυτονόητα είναι το να μπορούμε να μην χρειάζεται να πληρώσουμε ακόμα και αυτά τα μικρόφωνα για να κάνουμε μια εκδήλωση. Δεν μπορούμε να πιέσουμε όμως τον κόσμο και αυτούς τους λίγους που είναι να δώσετε χρήματα. Ακόμα και σήμερα θα σταθώ σε αυτό. Κάποιοι και προς τιμήν σας, οι περισσότεροι ήρθατε από εκεί να πείτε τι χρήματα είναι να δώσουμε, ενώ το έχουμε πει και να το ξέρετε ότι τουλάχιστον μέχρι νεοτέρας δεν είναι υποχρεωτικό να δώσουμε συνδρομή, μας ενδιαφέρει να είστε δίπλα μας. Δεν νομίζω, με πολύ ενδιαφέρον θα περιμένω τις δικές σας απόψεις αν υπάρχουν, να δούμε αν μπορούμε να κάνουμε κάτι παραπάνω και αν πραγματικά το πιο σημαντικό από όλα είναι να μπορέσει να βρεθεί καινούριος κόσμος να έρθει μαζί μας. Αυτά.